Πώς έφτασε ο Όφη στην κατάκτηση κυπέλου Ελλάδος? Το μεγαλύτερο όνειρό σας? Θα ήταν να σηκώσω το κύπελο. Το κύπελο. Στον Όφη. Το κύπελο Ελλάδα. Το σκορ άνοιξε στο πρώτο ημίχρονο Μπόρχα Γκονσάλες με μια φανταστική, απευθείας εκτέλεση φάουλ. Στο δεύτερο μέρος, οι κριτικοί κλείδωσαν την νίκη, με τον Ισέκα να διαμορφώνει το τελικό 2-0 με εύστοχη εκτέλεση πέναλτι. Όφη παίρνει μια σπουδαία πρόκριση για τα προημιτελικά του κυπέλου. Ιστορική πρόκριση του Όφη στα ημιτελικά του κυπέλου μέσα στην ΟΠΑΠ Αρένα με σκορ 0-1. Το χρυσό γκολ που έκρινε την αναμέτρηση σημείωσε στο 80ο λεπτό ο Έντι Σαλτσέντο με ένα ωραίο σουτ. Παρά την τρομερή πίεση στα τελευταία λεπτά, οι κριτικοί άντεξαν ηρωικά και πήραν το εισιτήριο για τους 4. Πρώτο βήμα για τον Όφη στα ημιτελικά του κυπέλου στο Παγκρίτιο στάδιο. Οι κριτικοί μπήκαν δυνατά και άνοιξαν το σκορ μόλις στο 5ο λεπτό με ένα δυνατό σουτ του Μπόρχα Γκονσάλες. Ο Λεβαδιακός απάντησε γρήγορα για το τελικό 1-1, αφήνοντας ορθάνυχτους λογαριασμούς για τη μεγάλη ρεβάνς. Μεγάλη πρόκριση του Όφη στον τελικό του κυπέλου Ελλάδας με νίκη 0-1 μέσα στη Λιβαδιά. Στο 34ο λεπτό, ο Έντι Σαλτσέντο αντίκρισε τη δεύτερη κίτρινη κάρτα και αποβλήθηκε, αφήνοντας τους κριτικούς με 10 παίκτες. Παρά το αριθμητικό μειονέκτημα, ο Όφη βρήκε το χρυσό γκολ στο 45ο λεπτό με καρφωτή κεφαλιά του Βασίλη Λαμπρόπουλου. Στο δεύτερο ημίχρονο η πίεση ήταν αφόρητη, αλλά με το τελικό σφύριγμα της λήξης, παίκτες και οπαδοί ξέσπασαν σε έξαλα πανηγύρια. Οι κριτικοί πήραν μια παλικαρίσια πρόκριση για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά σε τελικό. Το μεγάλο ραντεβού έχει δοθεί τώρα στο Πανθεσσαλικό στάδιο, όπου θα αντιμετωπίσει τον ΠΑΟΚ με φόντο το βαρύτιμο τρόπαιο. Αυτό που συνέβη στο Πανθεσσαλικό στάδιο του Βόλου δεν ήταν απλά ένας τελικός, αλλά μια ιστορική γιορτή που θα μείνει χαραγμένη για πάντα στην ιστορία του ελληνικού ποδοσφαίρου. Οι οπαδοί του ΠΑΟΚ και του Όφη, δεμένοι με μια βαθιά, διαχρονική αδερφική φιλία, παρέδωσαν ανώτερα μαθήματα αθλητικής κουλτούρας και οπαδισμού. Από νωρίς το πρωί, το λιμάνι του Βόλου έγινε ασπρόμαυρο. Στις ταβέρνες και στα γραφικά τσιπουράδικα της πόλης, οι φίλαθλοι των δύο ομάδων έγιναν ένα, έπιναν, έτρωγαν και τραγουδούσαν μαζί αγκαλιασμένοι. Ένα μοναδικό σκηνικό ποδοσφαιρικού πολιτισμού, πολύ πριν ξεκινήσει η μεγάλη μάχη στο γήπεδο. Λίγο πριν τη σέντρα,
η ατμόσφαιρα ηλεκτρίστηκε. Με την είσοδο των ομάδων στον αγωνιστικό χώρο, το στάδιο πήρε φωτιά, τα καπνογόνα άναψαν και οι δύο κερκίδες δημιούργησαν ένα φανταστικό σκηνικό, έτοιμες για τη μεγάλη αναμέτρηση. Ο ΠΑΟΚ ευτύχησε να προηγηθεί μόλις στο 15ο λεπτό, όταν μετά από εκτέλεση κόρνερ, ο Γιάννης Μιχαηλίδης έπιασε την κεφαλιά στο δεύτερο δοκάρι και έκανε το 1-0. Όφι αντέδρασε άμεσα, ισορρόπησε το παιχνίδι και στο 28ο λεπτό ταξιάρχης Φούντας με ένα υποδειγματικό τελείωμα έφερε το μάτς στα ίσα. Με την έναρξη του δευτέρου ημιχρόνου, οι κριτικοί έκαναν την απόλυτη ανατροπή. Στο 49ο λεπτό, ο Τιάγωνος βρέθηκε σε θέση βολής και με ψύχρεμο πλασέ πάγωσε τον ΠΑΟΚ, γράφοντας το 2-1 μέσα σε έξαλα πανηγύρια. Ο δικέφαλος του Βορρά πίεσε ασφυκτικά, έχασε μεγάλες ευκαιρίες και τελικά λυτρώθηκε στο 6ο λεπτό των καθυστερήσεων, όταν ο Αλεξάνδερ Γερεμέγεφ με κοντινή προβολή πάγωσε την Κρήτη, ισοφάρισε σε 2-2 και έστειλε τον τελικό στην παράταση. Στο έξτρα ημίωρο της παράτασης, έσπασαν καρδιές. Η ιστορική στιγμή γράφτηκε στο 105ο λεπτό. Μετά από παρέμβαση του βίντεο ρέφερι, ο διαιτητής έδειξε την άσπρη βούλα για τον Όφη. Ο Ισέκα ανέλαβε το τεράστιο βάρος της εκτέλεσης, νίκησε τον τερματοφύλακα και διαμόρφωσε το τελικό 3-2. Με το τελευταίο, λυτρωτικό σφύριγμα της λήξης, ο χρόνος σταμάτησε και μετά από 39 ολόκληρα χρόνια, ο Όφι είναι ξανά κυπελούχος Ελλάδας. Ένας ολόκληρος λαός ξέσπασε σε λυγμούς απόλυτης ευτυχίας, η νύχτα στο Βόλο έγινε μέρα και οι παίκτες έπεφταν στο χορτάρι κλαίγοντας, ενώ ο πάγκος γινόταν ένα κουβάρι με τις χιλιάδες των κριτικών στις κερκίδες να τρέμουν από συγκίνηση.
Ήταν η μαγική στιγμή που ο ηρωικός Όφη σήκωσε στον ουρανό το δεύτερο κύπελο της ιστορίας του, ενώνοντας το παρόν με το ένδοξο 1987. Εκεί ψηλά, σταμάτησε για λίγο χρόνος. Ο Ευγένιος Γκέραρντ, κοιτάζοντας την Κρήτη να πανηγυρίζει, σκούπισε ένα δάκρυ περηφάνειας, βλέποντας την αγαπημένη του ομάδα να πατάει ξανά στην κορυφή. Ας ελπίσουμε το μέλλον να μας χαρίσει και άλλες τέτοιες μαγικές στιγμές, γιατί αυτό το έπος δεν γράφτηκε απλά στην ιστορία, σκαλίστηκε βαθιά στις καρδιές μας και θα τραγουδιέται αιώνια από γενιά σε γενιά. Αν σας άρεσε αυτό το αφιέρωμα στην επική πορεία του Όφη και στον ιστορικό τελικό του Βόλου, στηρίξτε την προσπάθειά μας. Πατήστε ένα like, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας και κοινοποιήστε το βίντεο. Γράψτε μας κάτω στα σχόλια τις δικές σας αναμνήσεις από αυτό το μεγάλο παιχνίδι. Σας ευχαριστούμε μέσα από την καρδιά μας και ανανεώνουμε το ραντεβού μας για το επόμενο ποδοσφαιρικό βίντεο.